Λοιπόν, είμαι ο Βαγγέλης ο Κάπας, έχουμε μαζί μας και τον Νίκο τον Τον Καστανά. Νίκο τον Καστανά. Ε, Σε αυτές τις καθιερωμένες πια Παρασκευές με συντροφιά το Windows Azure. Στο προηγούμενο Link Online Meeting, στο δεύτερο κατά σειρά meeting, είχαμε αναλύσει το Windows Azure Storage και είπαμε λοιπόν ότι επειδή μπορεί να δημιουργήθηκαν κάποιες απορίες σχετικά με το Windows Azure Storage, είπαμε να κάνουμε ένα link meeting αυτό εδώ, στο οποίο θα βλέπαμε αφενός τα virtual networks που δεν τα είδαμε την προηγούμενη φορά, δεν προλάβαμε, αλλά θα κάναμε και 10 ερωτήσεις, θα απαντούσαμε σε 10 ερωτήσεις σχετικά με το Windows Azure. Οπότε αν έχετε κάποιες ερωτήσεις, μπορείτε να ανοίξετε τα μικρόφωνα σας, να χρησιμοποιήσετε το χώρο των μηνυμάτων για να τις αποτυπώσετε με σκοπό να απαντήσουμε. Εμείς έχουμε προετοιμάσει κάποιες ερωτήσεις που θα τις δούμε ευθύς αμέσως. Αν θέλετε κάποια διευκρίνηση, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το χώρο των μηνυμάτων όπως είπαμε. Αν δεν Απλά εγώ καλυφθείτε... να συμπληρώσω ότι στην ουσία δεν είναι το τρίτο link meeting αυτό, είναι το 2,5. Ναι, Γιατί σαν θεματολογία απλά θα καλύψουμε κάποια πράγματα που δεν προλάβαμε την προηγούμενη φορά και θα πιάσουμε λίγο το Azure, να το πούμε ένα κλικ παραπέρα, ένα κλικ λίγο πιο βαθιά, αν θέλετε. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι το εξής τώρα. Ο Βασίλης και ο Δημήτρης, εγώ θα βάλω εδώ το email μου, δεν ξέρω αν το έχω το email σας και αν σας ενδιαφέρει. Έτσι, όποιος θέλει μπορεί να μου στείλει εδώ το email του, που το έχω γράψει στο chat, στο nickkastanas@outlook.com, ώστε να ενημερώνετε με email για τα live meeting αυτά που κάνουμε με το Βαγγέλη. Εάν δεν το θεωρεί spam ή δεν τον ενοχλεί, ξέρω εγώ, να του στέλνουμε 2 email πριν από κάθε συνάντηση. Οκ. Βαγγέλη. Ωραία. Όπως συνεχίζοντας λοιπόν, είχαμε μιλήσει την προηγούμενη φορά για το Windows Azure Storage, το οποίο αποτελεί στην ουσία μια πολύ ανθεκτική και αξιόπιστη χωρητικότητα στο Public Cloud υψηλής διαθεσιμότητας, η οποία λειτουργεί με αφαιρετικό τρόπο αφού ομαδοποιεί τους σκληρούς δίσκους και τους διάφορους servers τους οποίους απαρτίζεται μέσα σε racks και τους ομαδοποιεί σε οντότητες που λέγονται storage stamps. Προσφέρει για χρήση blobs, tables και queues, στα κάθε ένα από τα οποία μπορούμε να αποθηκεύσουμε μη δομημένη πληροφορία στα blobs, δομημένη πληροφορία στα tables και μηνύματα μεταξύ των εφαρμογών στα queues. Και για να δούμε έτσι με μεγαλύτερη λεπτομέρεια το τι είναι στην ουσία το Windows Azure Storage, μπορούμε να κάνουμε μερικές ερωτήσεις, όπως ας πούμε η πρώτη ερώτηση που συχνά γίνεται είναι τι πληρώνει κανείς για το Windows Azure Storage. Πληρώνεις μόνο για ό,τι χρησιμοποιείς. Αν και τα VHDs που μπορείς να ανεβάσεις στα blobs που λέγαμε την προηγούμενη φορά πρέπει να είναι fixed size για να τα ανεβάσεις, στην ουσία υποστηρίζεται το thin provisioning, δηλαδή το Windows Azure Storage είναι αρκετά έξυπνο, κοιτάει πόσα δεδομένα έχεις αποθηκεύσει σε αυτά τα VHDs που χρησιμοποιείς και χρεώνεσαι μόνο για αυτά. Μπορείς να πας στο calculator και να Έτσι, δεις... πόσα πραγματικά δεδομένα, δηλαδή έχουμε για παράδειγμα, όπως είπε ο Βαγγέλης, αν σηκώσουμε ένα VHD το οποίο είναι 40 γίγα, αλλά αυτό το VHD μέσα του, παρόλο που δεν είναι dynamic size, που είναι fixed size, ξέρω εγώ, έχει 5 γίγα, αυτό το οποίο θα χρεωθούμε είναι τα πραγματικά δεδομένα, τα 5 γίγα, ασχέτως πόσα γίγα είναι το VHD ή ότι είναι fixed size. Σωστά. Προχωρώντας, να πούμε ότι η χωρητικότητα πρακτικά που μας προσφέρει το Windows Azure είναι κατά την άποψή μας σχετικά πάρα πολύ μεγάλη, μπορεί να ικανοποιήσει ακόμα και τις μεγαλύτερες ανάγκες. Έτσι, το κάθε subscription που δημιουργούμε στο Windows Azure μπορεί να περιλαμβάνει μέχρι και 20 storage accounts. Μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα ticket υποστήριξης και αυτόν τον αριθμό των 20 storage accounts να μας τον κάνουν
50, επομένως μπορούμε να έχουμε 50 storage accounts, το κάθε ένα από τα οποία μπορεί να περιλαμβάνει μέχρι και 200 TB δεδομένων. Από εκεί και πέρα μπορεί να έχει 20.000 entities, messages ή blobs per second να διαμεταγωγή, να πραγματοποιήσει δηλαδή διαμεταγωγή 20.000 οντοτήτων το δευτερόλεπτο, ενώ το bandwidth που προσφέρεται στην περίπτωση που το storage που έχουμε επιλέξει είναι geo-redundant, έχει γεωγραφική δηλαδή αναπαραγωγή σε κάποια άλλη περιοχή, υποστηρίζεται bandwidth εξερχόμενο μέχρι και 10 Gbps, ενώ εισερχόμενο μέχρι 5 Gbps. Στην περίπτωση που το storage που έχουμε επιλέξει, το storage account είναι locally redundant, υποστηρίζεται διαμεταγωγή εξόδου μέχρι και 15 Gbps, ενώ εισόδου μέχρι 10 Gbps. Πώς δημιουργούμε storage account? Είδαμε την προηγούμενη φορά ότι δημιουργούμε μέσω του management portal αλλά και του PowerShell με απλό και συνεκτικό τρόπο. Δημιουργείται account, container, blob κτλ. Σε ένα ωραίο διαγραμματάκι το είδαμε την προηγούμενη φορά. Εάν χρειάζεται, πέστε μας να σας το δείξουμε και σήμερα στο πώς κάνουμε στο management portal ή μέσω PowerShell τη δημιουργία ενός storage account. Η πρόσβαση σε αυτό το storage account γίνεται μέσω, όπως λέγαμε, των storage explorers ή μέσω του PowerShell. Μπορούμε δηλαδή ακόμα να κάνουμε και mount ένα storage account σαν σκληρός δίσκος στον υπολογιστή μας και να έχουμε πρόσβαση σε αυτό μέσω του File Explorer και να αποθηκεύουμε σε αυτό ό,τι αρχεία επιθυμούμε. Όπως είπαμε, μας προσφέρει υπηρεσίες blobs, tables και queues, στις οποίες μπορούμε να αποθηκεύσουμε μεγάλα αρχεία, όπως είναι ας πούμε τα αρχεία βίντεο, αρχεία εικόνων, VHDs και τα υπόλοιπα, όλα αυτά μέχρι το όριο των 200 TB ανά storage account. Μία ερώτηση που τίθεται συχνά είναι αν είναι το ίδιο με το Windows Azure Backup ή αν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το Windows Azure Storage για backup λόγους. Δηλαδή να βάλουμε εκεί πέρα κάποια αρχεία που να είναι τα backup των αρχείων που έχουμε στην επιχείρησή μας. Ναι, βέβαια μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για backup λόγους. Και εάν χρησιμοποιούμε το Windows Server Backup ή το Data Protection Manager του System Center, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και μια κατεξοχήν υπηρεσία για αυτό το σκοπό, που είναι το Windows Azure Online Backup. Και όχι μόνο, να συμπληρώσω εδώ, όπως θα δούμε και σε λίγο, υπάρχουν και πάρα πολλά third-party utility που μπορούν να εκμεταλλευτούν τα blobs αυτό το storage κατευθείαν. Σωστά. Υπάρχουν και τώρα, Βαγγέλη, δείχνεις κάτι, δεν ξέρω, δείχνεις ή όχι? Δείχνω, ναι. Δείχνω. Δείχνεις, sorry. Επίσης, εκτός από τα third party, μπορούμε να αναπτύξουμε και μόνοι μας μια εφαρμογή που να χρησιμοποιήσουμε τα blobs, ας πούμε, για να αποθηκεύσουμε ό,τι ακριβώς επιθυμούμε. Που ναι, μπορεί να είναι και backup. Λοιπόν, στην ερώτηση αν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το Windows Azure Storage για να υλοποιήσουμε μια υβριδική λύση χωρητικότητας στην επιχείρησή μας, η απάντηση φυσικά είναι ναι, αφού υποστηρίζεται μέσω των συσκευών της Store Simple που είδαμε την προηγούμενη φορά, το λεγόμενο Storage Steering. Έτσι τα πιο συχνά χρησιμοποιούμενα δεδομένα αποθηκεύονται στους SSD δίσκους που περιλαμβάνει αυτή η συσκευή. Τα λιγότερο χρησιμοποιούμενα δεδομένα αποθηκεύονται στους SAS δίσκους, ενώ αυτά που χρησιμοποιούνται ακόμα λιγότερο πηγαίνουν αυτοματοποιημένα στο Windows Azure, στο cloud δηλαδή, και μένουν εκεί και είναι στη διάθεσή μας όταν θα ζητηθούν, ακολουθώντας την αντίστοιχη. Το archiving θα μπορούσα να πούμε, δηλαδή στην ουσία αυτό που πάει και βάζει στο Azure είναι αυτό που δεν πρόκειται να χρησιμοποιήσουμε σχεδόν ποτέ. Οπότε το archiving, αν δεν το κάνει τοπικά και να δεσμεύει ακριβούς ή πανάκριβους δίσκους, πάει και το βάζει κάπου που είναι πάρα πολύ φτηνά, Ευαγγέλη. Σωστά. Η αλήθεια είναι ότι η συσκευή έχει μεγάλη εξυπνάδα και δεν βάζει μόνο το archive. Εξαρτάται από το μέγεθος της συνολικής χωρητικότητας, καταρχήν της συσκευής, και δεύτερον των συνολικών δεδομένων που έχει η επιχείρησή μας.
Η συσκευή φυσικά υποστηρίζει την duplication και theme provisioning και όλα τα καλούδια του σύγχρονου storage, για να μας μειώσει στην ουσία το αποτύπωμα της χωρητικότητας που χρησιμοποιούμε. Αλλά δεν πάβει να έχει όρια. Και άλλα, sorry, επειδή δεν το ξέρω, έχει και άλλα κριτήρια πέρα από το πόσο συχνά χρησιμοποιείς κάποια δεδομένα? Φυσικά, μπορείς να του πεις δηλαδή εσύ ότι εγώ δεν θέλω αυτό το συγκεκριμένο folder, εντάξει, ή αυτό το αρχείο δεν θέλω να το πάω στο cloud. Εκτός, δηλαδή, ναι, σωστό εκτός της παλαιότητας. Δηλαδή είναι μια πλήρως αυτοματοποιημένη λύση. Το καλό με αυτή τη συσκευή συγκεκριμένα είναι ότι απλά την κρεμάς στο δίκτυό σου και μόνη της καταλαβαίνει τη χωρητικότητα που έχεις, εφόσον κάνεις το κατάλληλο configuration. Ναι, είναι ένα NAS. Το κρεμάς στο δίκτυό σου, στην επιχείρησή σου, και από εκεί και πέρα κερδίζεις το tiering. Αν το αφήσεις από default, στην out of the box λειτουργία, κάνει όλα αυτά τα πράγματα μόνο του, με μια αυτοματοποιημένη διαδικασία. Αλλά φυσικά εσύ μπορεί να κάνεις ό,τι επιλογές θέλεις από εκεί πέρα. Να του πεις ότι αυτό το folder δεν θέλω να το πας πάνω, θέλω να το έχεις μόνο στους SSDs, ούτως ώστε η πρόσβαση σε αυτό να είναι ταχύτατη και ούτω καθεξής. Λοιπόν, όπως είπαμε, το Windows Azure Storage υποστηρίζει geo-redundant χωρητικότητες, που σημαίνει ότι η χωρητικότητά μας αυτομάτως αντιγράφεται και σε ένα άλλο γεωγραφικά απομακρυσμένο σημείο, ούτως ώστε να είναι διαθέσιμη σε περίπτωση μεγάλης βλάβης και καταστροφής του data center στην οποία η χωρητικότητα δημιουργείται. Η μετάβαση τώρα σε περίπτωση καταστροφής ή βλάβης στο γεωγραφικά απομακρυσμένο αντίγραφο, στην άλλη άκρη της Ευρώπης για παράδειγμα, στην άλλη άκρη της Ευρώπης, πολύ σωστά, είναι κάτι που γίνεται από τη Microsoft μέχρι τώρα. Δεν μπορούμε δηλαδή να το κάνουμε εμείς, αλλά έχει ανακοινωθεί ότι θα δίδεται η ευκαιρία στους χρήστες όντως να κάνουν τη μετάπτωση μόνοι τους. Δηλαδή να λένε ότι σήμερα θέλω να χρησιμοποιήσω το αντίγραφο που έχω, ας πούμε, στην Ολλανδία, ενώ μέχρι τώρα χρησιμοποιούσα το αντίγραφο που είχα στην Ιρλανδία. Αυτό για ποιο λόγο να θέλει κάποιος, Ευαγγέλη? Μπορείς να φανταστείς? Δηλαδή θεωρώ ότι είναι η άχρηστη η δυνατότητα της ημέρας. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Φαντάζομαι ένας λόγος που μπορώ να φανταστώ. Αλλά σίγουρα το ζητούσαν. Αυτό το ζητούσαν αρκετοί. Φυσικά το ζητούσαν και γι' αυτό γι' αυτό παρέχεται. Το είχα διαβάσει, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω το λόγο για τον οποίο μπορεί να το θέλει κάποιος αυτό. Εγώ νομίζω ότι ο λόγος βρίσκεται, ένας λόγος δηλαδή που μου έρχεται στο μυαλό, είναι ότι θέλεις διαρκώς να δοκιμάσεις αν όντως το replica δουλεύει, το replica site και το disaster recovery site δουλεύει σε πραγματικές συνθήκες. Δηλαδή έχεις δημιουργήσει ένα άλλο affinity group που ομαδοποιείς υπηρεσίες στο άλλο data center και θέλεις να διαπιστώσεις ότι όντως λειτουργεί. Έχεις δίκιο σε αυτό που λες, σε διακόπτω τώρα, αλλά έχεις δίκιο. Μεγάλες επιχειρήσεις έχουν διαδικασίες ανά 6 μήνες, ας πούμε, όπου κάποιες έτσι μυστήριες ώρες τα Σαββατοκύριακα κάνουν τη διαδικασία DR. Δηλαδή, σαν αυτή τη στιγμή να γυρνάει όλη η εταιρεία DR, ώστε να διασφαλίσουν ότι όταν θα χρειαστούν πραγματικά το DR θα υπάρχει. Ναι, αυτό είναι σημαντικό. Αυτό που λες έχεις δίκιο. Και φαντάζομαι ότι για τέτοια μεγέθη μιλάμε. Δηλαδή για κάποιες εταιρείες που έχουν υποχρεωτικές διαδικασίες για τον DR τους κάθε εξάμηνο ή κάθε χρονικό διάστημα να το ελέγχουν. Ή να κάνουν, για παράδειγμα, να φτάνουν πολύ κοντά στο να τα επαναφέρουν όλα. Ναι. Λοιπόν, πρόσφατα σε διαδικασία preview έχει μπει η δυνατότητα να στείλουμε δεδομένα στα data centers του Windows Azure με δικό μας αποθηκευτικό χώρο, να στείλουμε δηλαδή ένα σκληρό δίσκο δικό μας. Αυτό πλέον ανακοινώθηκε, γιατί την προηγούμενη φορά είπαμε ότι είναι στα πράγματα που περιμένουμε. Ναι, αυτό ανακοινώθηκε σαν preview. Το διάβασα στο Twitter, ναι, ότι ανακοινώθηκε και επίσημα. Ναι, αν μπεις στο windowsazure.com θα το δεις ότι είναι ανακοινωμένο, λέγεται Windows Azure Import Export Άρα Service. Μπορούμε να πούμε ότι την προηγούμενη Παρασκευή ήμασταν προφητικοί. Προφητικοί, ακριβώς. Αλλά αυτή τη στιγμή για preview είναι διαθέσιμο μόνο στην Αμερική. Αυτό είναι σημαντικό. Αυτό είναι άδικο. Επίσης έχει όμως όλη τη διαδικασία που θα πρέπει
να κάνει κανείς στα δεδομένα. Τα δεδομένα, και γι' αυτό λέγεται import-export, δεν στέλνουμε ένα δίσκο και αυτό το δίσκο τον βάζουν μέσω data center του Windows Azure. Απλά αντιγράφουν τα δεδομένα block by block από το δίσκο που θα τους στείλουμε σε κάποιο storage account του Windows Azure που θα τους υποδείξουμε. Και γι' αυτό υπάρχει μια αναλυτική διαδικασία στο site που πρέπει να κάνουμε κρυπτογράφηση και κατεβάζουμε και κάποια εργαλεία. Καλά το φανταστήκατε, μέσω PowerShell που μπορούμε να κάνουμε... και φαντάζομαι κρυπτογράφηση BitLocker, όπως είπαμε και την προηγούμενη φορά. Ακριβώς. Μη στείλει κανείς TrueCrypt. Όχι, έχει συγκεκριμένη διαδικασία που πρέπει να περάσουν να προετοιμάσουμε, αν θέλετε, τα δεδομένα πάνω στο σκληρό μας δίσκο. Και αυτό λέει ότι πρέπει να το κάνουμε για να είναι ασφαλή τα δεδομένα μας κατά τη διάρκεια της μετάβασης, δηλαδή στην in-transit φάση. Μόλις θα φτάσουν στο data center εκεί, θα ακολουθήσουν τις διαδικασίες κρυπτογράφησης που ακολουθούνται γενικά στα data centers και στην αποθήκευση του Windows Azure, επομένως δεν θα υπάρχει πρόβλημα ασφάλειας. Αλλά για να προστατεύσουν τα δεδομένα μας κατά τη διάρκεια της μεταφοράς, γι' αυτό πρέπει να είναι κρυπτογραφημένα. Και η τελευταία ερώτηση, αν μπορούμε να αντιγράψουμε αυτό, ας πούμε, μας το έχουν ερωτήσει συχνά, εάν μπορούμε τα περιεχόμενα ενός blob από ένα storage account να τα αντιγράψουμε σε ένα άλλο storage account, που φυσικά δεν είναι απαραίτητο ότι θα είναι του ίδιου Azure Subscription, μπορεί να είναι ενός άλλου Azure Subscription. Και ναι, φυσικά μπορούμε να τα αντιγράψουμε, αλλά μόνο με το κλειδί, αυτό που είπαμε πριν. Αλλά μόνο με PowerShell. Ναι, μέσω PowerShell φυσικά. Και μόνο, δηλαδή εγώ που δοκίμασα είτε μέσα από το portal, είτε μέσα με third party utility, αυτά κάτι storage explorer, δεν σου επιτρέπουν να γράψεις από ένα account σε ένα άλλο. Όχι, ο μόνος τρόπος που μπορεί να γίνει είναι μόνο με PowerShell. Ναι, βέβαια, είναι μόνο με PowerShell. Αν θέλετε μπορώ να σας δείξω εγώ φαντάστηκα, επειδή είχα δοκιμάσει κάνα δύο utility, όπως δείξαμε και την προηγούμενη φορά, το Azure Explorer, όπου στην ουσία τι κάνει, σου φέρνει το storage account σου και όλα τα blob ή οτιδήποτε έχεις μέσα, αλλά σου έχει τη δυνατότητα να έχεις και 3 και 4 και 5 διαφορετικά storage account. Αλλά παρόλο που μπορείς ταυτόχρονα να δουλεύεις σε 3-4 storage account διαφορετικά, δεν σε αφήνει να γράψεις ή να μεταφέρεις από το ένα στο άλλο. Ναι. Λοιπόν, εγώ τώρα έχω αρχίσει και παρουσιάζω όλο το desktop μου για να σας δείξω ένα PowerShell script, το οποίο κάνει ακριβώς αυτό, δηλαδή αντιγράφει... σε ακούω με διακοπές, τώρα, οι υπόλοιποι δεν ξέρω πώς ακούνε. Αλλά εγώ τώρα έχω και οθόνη. Ωραία, λοιπόν, έλα, εμένα μου ήρθε και οθόνη. Φαντάζομαι ότι και στους υπόλοιπους θα έχει έρθει. Αφού ήρθε σε εμένα. Λοιπόν, συνεχίζω να περιγράψω το script. Εδώ πέρα, όπως είπαμε, όπως πάντα, καθορίζουμε το subscription στο οποίο θα εργαστούμε. Ενώ εδώ πέρα ξεκινάμε και λέμε ποιο θα είναι το source file. Θα πάρουμε τα δεδομένα από εδώ. Δηλαδή αυτό το VHD θέλουμε να το αντιγράψουμε μεταξύ storage accounts. Και με storage account, source storage account θα χρησιμοποιήσουμε το support 22 store. Το κλειδί αυτού του storage account είναι αυτό. Ενώ σαν destination storage account έχουμε στην περίπτωση αυτή χρησιμοποιήσει το ίδιο. Είναι αυτό και το κλειδί είναι εκείνο. Και τότε, εφόσον φορμάρουμε λίγο τις μεταβλητές μας με το source context και το destination context, δημιουργούμε δηλαδή μια ομάδα και του λέμε new Azure storage context με ποιο είναι το source storage account και ποιο είναι το source account key και ποιο είναι το αντίστοιχα το destination, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την copy blob εδώ πέρα που να πούμε start Azure storage blob copy με source URI αυτό και destination container και destination context εκείνο και το όνομα φυσικά του destination blob. Δηλαδή ακολουθώντας αυτή την απλή διαδικασία αυτά τα σκριπτάκια θα τα βγάλουμε, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Μπορούμε να κάνουμε κατευθείαν αντιγραφή μεταξύ των storage accounts και φυσικά καθ' όλη τη διάρκεια της αντιγραφής, η οποία δεν διαρκεί πολύ, ιδιαίτερα όταν είναι μέσα στο ίδιο data center, δεν διαρκεί πολύ ούτε όταν είναι και μεταξύ δύο data centers που είναι μεταξύ τους σε γεωγραφικές υπήρους, αλλά λέμε ότι
όταν είναι ιδιαίτερα στο ίδιο μάλλον data center, η διάρκεια τους είναι πολύ μικρή. Εάν παρεπιπτόντως θέλουμε, μπορούμε να ενημερωνόμαστε συνεχώς για το status αυτής της διαδικασίας με την εντολή Get Azure Storage Blob Copy State. Αυτή είναι η εντολή που θέλουμε. Απλά και μόνο πρέπει να τη βάλουμε σε αυτές τις μεταβλητές για να βλέπουμε συνέχεια το status της. Λοιπόν... Οπότε εδώ να εξηγήσουμε ότι στην ουσία τι κάνεις. Αντιγράφεις ένα VHD από ένα storage account σε ένα άλλο storage account. Σωστά? Σωστά. Αυτό που θα φανταστεί κάποιος, γιατί θα πει ότι εντάξει, ίσως να μην χρειάζεται οτιδήποτε, σε όσους κάνουν τα demo τους και χρησιμοποιούν τις trial εκδόσεις, θα έχουν κουραστεί με το γεγονός ότι φτιάχνεις ένα VSD, το φέρεις στα μέτρα σου και λύγει. Οπότε με αυτό το πολύ ωραίο το PowerShell, λίγες μέρες πριν λήξει ένα trial account που έχεις, μπορείς να μεταφέρεις σε ένα άλλο όλα τα VHD σου μέσα σε μερικά λεπτά. Σωστά. Και να συνεχίσεις στο καινούριο trial account που είσαι, ξέρω εγώ, για άλλες 60-30 μέρες πόσες δίνει, από εκεί που είχε μείνει το προηγούμενο. Δηλαδή, αν το σκεφτείς, είναι κάτι πάρα πολύ χρήσιμο αυτό το ωραίο το PowerShell. Ναι, βέβαια είναι χρήσιμο. Είναι χρήσιμο για να κάνεις αντιγραφές σε περίπτωση που θέλεις να κάνεις αντιγραφές για τον οποιοδήποτε λόγο. Επίσης, ένας λόγος που μπορεί να θέλεις να κάνεις αντιγραφές είναι το backup. Μπορεί να μην εμπιστεύεσαι εσύ ότι η χωρητικότητα αυτή, ας πούμε, είναι αξιόπιστη και υψηλής διαθεσιμότητας και να θες να κάνεις backup μεταξύ τους. Στην περίπτωση αυτή θα χρησιμοποιήσεις αυτή τη διαδικασία και όντως θα αντιγράψεις τα περιεχόμενα του ενός στο άλλο. Υπάρχουν PowerShell commands επίσης που χρησιμοποιούν τη VSS τεχνολογία και μπορούν να κάνουν copy από VHDs ακόμα και όταν τα VHDs είναι ανοιχτά, είναι δηλαδή από virtual machines τα οποία λειτουργούν, των εν λειτουργία virtual μηχανών. Αυτό είναι πολύ καλό. Ας βάλουμε όμως μια ανατελεία εδώ στο Windows Azure Storage, να προχωρήσουμε στα Windows Azure Virtual Networks που δεν τα προλάβαμε την προηγούμενη φορά και να δούμε τι είναι. Τα Windows Azure Virtual Networks είναι απόλυτα απομονωμένα και ασφαλή εικονικά δίκτυα τα οποία εμείς δημιουργούμε και μπορούμε να τους δώσουμε όποια διεύθυνση θέλουμε. Ό,τι διεύθυνση από το block των non-routable IP διευθύνσεων θέλουμε. 10.00, 192.168, 172 κτλ. Μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε για να, σε ένα γενικότερο σχεδιασμό επέκτασης της υποδομής της δικτυακής της επιχείρησής μας στο cloud, ούτως εάν θέλουμε για παράδειγμα να αναπτύξουμε μια DMZ, μια Demilitarized Zone στο Windows Azure, με σκοπό να εκμεταλλευτούμε τα πολύ γρήγορα κανάλια πρόσβαση στο ίντερνετ που έχουν διαθέσιμα τα data centers του Windows Azure. Φυσικά... Δηλαδή αυτό που λες, Βαγγέλη, είναι ότι μπορούμε να έχουμε ένα κομμάτι της υποδομής μας στην εταιρεία μας μέσα ή στο data center μας ή κάπου εδώ στη γη και ένα άλλο κομμάτι της εταιρείας μας να το έχουμε πάνω στο Azure. Και αυτά τα δύο κομμάτια τα διαφορετικά να επικοινωνούν σαν να είναι στο ίδιο δίκτυο. Ακριβώς. Πολύ σωστά το είπες. Ακριβώς αυτό ισχύει. Δηλαδή θα μπορούσαμε να έχουμε το LAN τοπικά εδώ στα γραφεία της επιχείρησής μας, στα κεντρικά μας γραφεία, και εάν θέλουμε να βάλουμε ένα web server, ένα front-end exchange server, ένα front-end SharePoint server που θέλουμε εμείς στη DMZ με πολύ γρήγορη πρόσβαση στο ίντερνετ, τότε χρησιμοποιώντας το Windows Azure Virtual Network μπορούμε να δημιουργήσουμε μια DMZ στο Windows Azure, η πρόσβαση στην οποία θα είναι κρυπτογραφημένη και ασφαλής, αφού υποστηρίζεται σύνδεση site-to-site VPN με το δίκτυο της επιχείρησής μας αφενός, αλλά αφετέρου υποστηρίζεται και point-to-site VPN, ούτως ώστε να μπορέσουν να συνδεθούν απομακρυσμένοι users. Λοιπόν, εδώ μια παρένθεση. Δεν ξέρω που είσαι τώρα στο PowerPoint, απλά να πω γιατί ίσως να μην είναι κατανοητό. Το point-to-point που λέει ο Βαγγέλης πολύ σωστά είναι, για παράδειγμα, όταν εγώ θέλω να συνδέσω την υποδομή μου, τον σερβερ μου,
με μια αντίστοιχη υποδομή, με ένα αντίστοιχο δικτυάκι, ας πούμε, που έχω φτιάξει στο Azure. Αυτό είναι point to point. Δηλαδή, έχω έναν router εδώ, ο οποίος όλη μου την κίνηση τη δρομολογεί και τη στέλνει πάνω στο Azure. Σωστά, Βαγγέλη? Όχι, όχι. Αυτό είναι site to site. Site to site, συγγνώμη. Site to site. Σωστά. Και το point to site, τι είπα, point to point είπα εγώ, Point to point δεν υπάρχει. Ναι. Το point to point σήμερα το ανακαλύψαμε. Το point to site είναι όταν έχουμε τη δυνατότητα, θα μας το πει ο Βαγγέλης. Είναι όταν έχουμε τη δυνατότητα, είναι το κλασικό remote connectivity ενός ή και περισσότερων σταθμών εργασίας σε αυτό το δίκτυο, ούτως ώστε η πρόσβαση αυτών των σταθμών εργασίας στο virtual network να είναι ασφαλής και κρυπτογραφημένη. Πώς είχαμε κλασικά τις VPN συνδέσεις είτε μέσω Cisco VPN Client είτε μέσω PPTP VPN σύνδεσης με το σερβερ μας απομακρυσμένα, είναι ακριβώς η ίδια διαδικασία. Ναι, αυτό που θέλω να πω, αλλά θέλω να το πω πάρα πολύ απλοϊκά, είναι το εξής, ότι έχουμε τη δυνατότητα είτε με το site to site να συνδέσουμε δύο δίκτυα μεταξύ τους, είτε με το point to site να συνδέσουμε έναν υπολογιστή, ένα laptop ας πούμε, με την υποδομή. Ακριβώς. Εδώ λοιπόν στο PowerPoint, εδώ φαίνεται ένα slide, δεν ξέρω αν το βλέπεις, Νίκο. Εγώ δεν βλέπω καθόλου, τα χάσα όλα πάλι, Βαγγέλη. Φαντάζομαι ότι οι υπόλοιποι το βλέπουν. Οι υπόλοιποι θα βλέπουν, είναι κάτι δικό μου, γιατί ούτε στο Windows Azure μπορώ να πω. Τώρα θέλει restart το μηχάνημά μου. Ναι. Αλλά όχι, μην το κάνεις. Ναι. Λοιπόν, εδώ λοιπόν βλέπουμε, έτσι, ότι αριστερά στην οθόνη μας βλέπουμε το δίκτυο, το δίκτυο της επιχείρησής μας, το δίκτυο που έχουμε στα εσωτερικά μας γραφεία και αναφέρεται ως on-premises networks, και έχουμε εκεί πέρα διάφορους servers όπως έναν SQL server, έναν IIS κτλ. Το δίκτυο αυτό μέσω της διαδικασίας site to site VPN το συνδέουμε με το αντίστοιχο virtual network, το ασφαλές και απομονωμένο αυτό δίκτυο που μας προσφέρει το Windows Azure, με το δίκτυο που έχουμε αναπτύξει στο Windows Azure, στο οποίο όπως βλέπετε η διευθυνσιοδότηση είναι από την οικογένεια των διευθύνσεων 10.0.0.0 από τις non-routed διευθύνσεις εκείνες, και σε αυτό το δίκτυο το οποίο αναφέρεται και ως CloudNet στο συγκεκριμένο slide, σε αυτό το δίκτυο συνδέουμε και σταθμούς εργασίας, οι οποίοι αναγράφονται εδώ πέρα ως point to site VPN για remote users, για απομακρυσμένους χρήστες, σε τη διευθυνσιοδότηση των οποίων φυσικά και επιλέγουμε. Αυτά θα τα δείξουμε και αμέσως τώρα. Ωραία. Μέχρι να τα δείξεις εσύ, Βαγγέλη, να διευκρινίσω, παύλα, να το κάνω πάρα πολύ απλό, γιατί θέλω να είναι πλήρως κατανοητό. Θα μου πει κάποιος, γιατί ρε μεγάλε, point to site δεν είχαμε και πριν που εγώ άνοιγα, ας πούμε, το remote desktop και έβλεπα το VM μου? Όχι. Το point to site σημαίνει το εξής, ότι το μηχάνημά μου, το laptop μου, το desktop μου, ο server μου, πάει και συνδέεται επάνω στο δίκτυο, που σημαίνει τι? Ότι το μηχάνημά μου μπορεί να κάνει ping, για παράδειγμα, το αντίστοιχο VM. Μπορεί να παίξει μια εφαρμογή που θέλει πάρα πολλές πόρτες να είναι ανοιχτές, που δεν μπορώ να το κάνω πίσω από ένα firewall. Μπορεί, για παράδειγμα, να έχω το Active Directory μου στο Windows Azure. Μπορεί να έχω πάρα πολλά πράγματα. Οπότε το point to site και είναι κάτι που είναι πάρα πολύ καινούριο. Είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό που έλειπε πραγματικά. Γιατί με το remote desktop, ναι, μεν έχεις τη δυνατότητα να έχεις πρόσβαση σε ένα VM που έχεις φτιάξει επάνω στο Azure, αλλά με το point to site πλέον έχεις τη δυνατότητα και σαν μηχανικός, αν θέλεις, το μηχάνημά σου πλέον να είναι στο ίδιο δίκτυο με τους σερβερ που έχεις στο Azure. Ναι, επίσης υπάρχει και ένα πρόβλημα, έτσι. Μέσω των access control lists που είχαμε τη δυνατότητα να αναπτύξουμε για την πρόσβαση σε αυτό το VM που λες, μέσω του RDP, της απομακρυσμένης σύνδεσης, μπορούσαμε εντός εισαγωγικών να κοροϊδέψουμε λίγο τους hackers και να αλλάξουμε, για παράδειγμα, την πόρτα. Δηλαδή, αντί να ακούει στην default πόρτα του RDP, να της αλλάξουμε τον αριθμό. Αυτό ήταν μία μέθοδος εξασφάλισης, ας πούμε, αλλά δεν είναι και καλύτερη.
Ναι. Δεν Όχι, είναι... ναι, αλλά και πάλι έχεις ένα service να ακούει πίσω από μία πόρτα. Ακριβώς. Και επίσης τα δεδομένα πάνω στη γραμμή δεν είναι κρυπτογραφημένα, δεν υπάρχει κρυπτογράφηση από άκρη σ' άκρη. Επομένως θα μπορούσε κάποιος να υποκλέψει την κίνηση και να Ακριβώς. δει τι ακριβώς δεδομένα όπως usernames και passwords ανταλλάσσονται. Άρα, Αυτό που λέει ο Βαγγέλης, για να μην παρεξηγηθούμε, εννοεί για παράδειγμα, αν εγώ πάω σε ένα internet καφέ και χρησιμοποιήσω το remote desktop και πάω να συνδεθώ σε κάποιο VM. Έτσι, ο μόνος τρόπος. Αλλά πλέον με το VPN, το point to site, δημιουργείται ένα τούνελ από το μηχάνημά μου, από το laptop μου μέχρι και το Azure, όπου όλη η πληροφορία περνά από εκεί, είναι όλα από άκρη σ' άκρη κρυπτογραφημένη. Δεν μπορεί να επέμβει κανείς εκεί πέρα. Οπότε μπορείς να κάνεις ακόμα και authenticate πάνω σε Active Directory. ακριβώς, μπορεί να κάνεις remote authentication. Λοιπόν, εδώ Ό,τι θέλεις. δεν ξέρω, βλέπετε την οθόνη. Εγώ βλέπω, Βαγγέλη, αυτό το βλέπω, την παρουσίαση δεν μπορώ να δω για κάποιο λόγο. Ωραία, εδώ λοιπόν βλέπουμε μέσα στο Management Portal, έχω φέρει εδώ πέρα την εικόνα από το Management Portal ενός Virtual Network. Αυτό το Virtual Network λέγεται Support 22 VNet και αν πατήσω εδώ πέρα το βιντεάκι, μου δείχνει ακριβώς τη διαδικασία της διαχείρισης αυτού του Virtual Network μέσα από το Management Portal. Πατώντας εδώ, συνεχίζοντας το dashboard, θα μου δείξει πληροφορίες για το συγκεκριμένο Virtual δίκτυο. Σε αυτό το Virtual δίκτυο βλέπω, καταρχήν πρέπει να πούμε ότι δεν θα μπορώ να κάνω αλλαγές, απλά να βλέπω θα μπορώ, γιατί αυτή τη στιγμή το Virtual δίκτυο είναι εν λειτουργία. Πρέπει πρώτα να σβήσω όλα τα VMs που είναι ανοιχτά επάνω του, καθώς επίσης να σβήσω και το gateway και τα λοιπά, και μετά να μπορέσω να κάνω αλλαγές. Αυτό όμως που μπορώ να κάνω είναι, αν θέλω, να προσθέσω για παράδειγμα DNS servers. Άρα έχω αυτό το virtual δίκτυο που βλέπω, το support 22 VNet, στο οποίο έχω εγώ επιλέξει να βάλω δύο DNS servers, το VNet Pavla DNS με αυτή την IP και το LAN DNS που είναι αυτή η IP. Όπως καταλάβατε, το LAN DNS είναι στο δίκτυο 10.1.0.55 που είναι το δίκτυο στο εσωτερικό του γραφείου μου, το οποίο έχει συνδεθεί μέσω site-to-site VPN connection με αυτό το δίκτυο, το virtual network που έχει αναπτυχθεί στο Azure. Εδώ άμα θέλω μπορώ να προσθέσω DNS servers ή να κάνω κάποια άλλη τροποποίηση σε αυτούς τους υπάρχοντες. Τους DNS servers, εδώ να σε διακόψω, είναι, για παράδειγμα, αν θέλουμε στο υποδίκτυο, στο κομμάτι του δικτύου που έχουμε φτιάξει πάνω στο Azure, να χρησιμοποιεί DNS server που έχουμε εμείς στην υποδομή μας. Ναι. Αυτό δεν λέμε, Βαγγέλη? Αυτό ακριβώς, ναι. Γιατί ας πούμε έχω, όπως είπαμε, επεκτείνει την υποδομή μου και χρειάζεται να βάλω έναν domain controller, για παράδειγμα στο Windows Azure, το οποίο πρέπει να μπορεί να πάρει πληροφορία από το domain controller του δικτύου στο εσωτερικό της επιχείρησής μου. Γι' αυτό βάζω 2. Θα κάνουμε ένα αναλυτικό παράδειγμα όταν την άλλη φορά θα μιλήσουμε για τα VMs και για τα virtual machines και θα γίνουν αυτά πολύ κατανοητά. Συνεχίζοντας λοιπόν να δούμε ότι εδώ επιλέγω αν θέλω να έχω και point-to-site connectivity, εκτός από τη site-to-site connectivity που το επιλέγω εδώ. Όλα αυτά είναι γκρίζα γιατί δεν μπορώ να τα αλλάξω τώρα που λειτουργούν. Ενώ εδώ για το point-to-site... Βαγγέλη, sorry που σε διακοπτώ. Για ρώτα αν ακούγεσαι, γιατί εγώ σε ακούω, πολύ λίγα πράγματα πιάνω. Μας επιβεβαιώσει κάποιος ότι ακούει ακανονικά? Ο Βασίλης γράφει. Ωραία, εντάξει, τέλος. Είναι δικό μου, εντάξει. Οκ, συνέχισε. Οκ. Λοιπόν... Λοιπόν, επομένως εδώ πέρα εδώ διαλέγω αν θα έχω site-to-site connectivity και τα λοιπά. Προφανώς και όλες αυτές τις επιλογές τις κάνω κατά τη διαδικασία δημιουργίας αυτού του virtual network. Τέλος, για να ολοκληρώσω το virtual network, μάλλον έτσι ξεκινάω, η αλήθεια είναι πρέπει να επιλέξω τις διευθύνσεις IPs που θα έχει το δίκτυό μου και όσον αφορά το συνολικό δίκτυο, αλλά και όσον αφορά τα υποδίκτυα που πιθανώς εγώ θέλω αυτό το δίκτυο το μεγάλο να το χωρίσω. Είναι σημαντικό εδώ να πούμε ότι μεταξύ των subnets υπάρχει traffic, υπάρχει κίνηση. Υπάρχει κίνηση βέβαια, γιατί είναι κάτω από το ίδιο δίκτυο.
είναι κάτω από το ίδιο Virtual Subnet ID που θα το αναλύσουμε. Είναι κομμάτι του Network Virtualization GRE πρωτοκόλλου που υποστηρίζει και υλοποιείται το Virtual Network στο Windows Azure, και εφόσον είναι κάτω από το ίδιο Virtual Subnet ID, μεταξύ τους αυτά τα δίκτυα μιλάνε. Έτσι είναι προφανές ότι τα μηχανήματα που ξεκινάμε, τα virtual machines που δημιουργούμε και τα συνδέουμε σε αυτά εδώ τα υποδίκτυα, μπορούν μεταξύ τους να μιλήσουν. Ενώ κανονικά θα έπρεπε να έχουμε, για παράδειγμα στη συμβατική εγκατάσταση, θα έπρεπε να έχουμε μεταξύ τους ένα router. Γιατί αυτά τα δύο δίκτυα δεν είναι στο ίδιο subnet, άρα για να μιλήσουν μεταξύ τους θα έπρεπε να έχουν ένα router. Όμως η υλοποίηση προσφέρει το Windows Azure και το Network. Προφανώς πάει και φτιάχνει τα routing tables αυτόματα από πίσω, ώστε αυτά τα υποδίκτυα μεταξύ τους να μιλάνε. Δημιουργεί με το NVGRE, έχουν όλα αυτά τα δίκτυα ασχέτως της διεύθυνσης τους, κάνει encapsulate το πακέτο με το Virtual Subnet ID, χρησιμοποιώντας ως key του GRE πρωτοκόλλου. Θα τα πούμε αναλυτικά στα VMs, γι' αυτό καλό είναι να μην επεκταθούμε, μην μπερδευτούμε. Λοιπόν, εδώ λοιπόν ολοκληρώνεται οι ρυθμίσεις που μπορούμε να δούμε όσον αφορά το δίκτυο, το virtual δίκτυο support 22 VNet, ενώ υπάρχει και το κομμάτι των certificate, το οποίο είναι απαραίτητο για την περίπτωση που θέλουμε οι σταθμοί εργασίας να συνδεθούν, τα desktops δηλαδή, να συνδεθούν σε αυτό το δίκτυο. Εγώ για παράδειγμα έχω δημιουργήσει στο δικό μου το desktop ένα certificate, εδώ λοιπόν, και έχω κατεβάσει τον κατάλληλο client. Μισό λεπτό να ανοίξει εδώ. Εδώ λοιπόν δεν ξέρω, φαίνεται το κομμάτι αυτό που βγαίνει εδώ ένα support 22 VNet, που εάν το πατήσω και πατήσω και το connect, θα ξεκινήσει αυτό εδώ το Windows Azure Virtual Network ο client, και θα του πω ότι θέλω να συνδεθώ με το δίκτυο που έχω στο Windows Azure. Ok. Και θα σας δείξω το ότι εγώ θα πάρω IP από το δίκτυο εκείνο που είδαμε πριν, ενώ θα μπορώ να κάνω ping και μετά. Να, τώρα συνδέθηκα για παράδειγμα, έτσι. Καταρχήν θα εμφανιστώ εδώ. Θα αφήσουμε λίγο βέβαια 1-2 δευτερόλεπτα να περάσουν, γιατί δεν το καταλαβαίνει και αμέσως εδώ πέρα τη διασύνδεση. Και επίσης εδώ στην κονσόλα μου, να, για αυτό λέω δεν το καταλαβαίνει αμέσως, εδώ λέει ακόμα 0 clients. Εδώ θα δω ότι εγώ έχω πάρει από τη 10.2.2. Μισό λεπτό να βρω την κάρτα την κατάλληλη. Βλέπετε εδώ. Ναι. Έχω πάρει την διεύθυνση 10.2.1.6. Αυτή η IP μου επιτρέπει να μιλήσω με τα μηχανήματα στο Windows Azure, που είναι το 10.10.2.4 και το 10.10.1.4. Να δούμε ποιο θα με ακούσει. 10.10.2.4. Βλέπετε, τώρα μπορώ να μιλάω με το μηχάνημα ADFS, με όνομα ADFS Proxy, που έχει διεύθυνση 10.10.2.4, και η μεταξύ μας επικοινωνία είναι κρυπτογραφημένη και ασφαλής. Εδώ θα με συγχωρήσετε να κάνω ένα refresh ακόμα. Νάτος. Είδες, το τζάμπα το έκανα το refresh, γιατί αμέσως ανανεώθηκε το status και έδειχνε ότι όντως υπάρχει ένας client συνδεδεμένος. Λοιπόν, επειδή λίγο τρέχουμε, όποιος θέλει μπορεί να ανοίξει το μικρόφωνο του να ερωτήσει. Δηλαδή δεν χρειάζεται να κρατάει την ερώτηση του για το τέλος ή οτιδήποτε. Ναι, βέβαια. Okay. Όποιος νιώθει ότι θέλει κάτι να ρωτήσει, κάτι δεν κατάλαβε, κάτι να ξαναπούμε. Στην ουσία δεν είναι ούτε παρουσίαση, ούτε μάθημα, τίποτα. Είναι ένα live meeting που συμμετέχουμε όλοι. Ναι, βέβαια. Εκεί να έχουμε ανοιχτά τα μικρόφωνά τους, ρε εσύ. Τα έχουμε ανοίξει τα μικρόφωνά τους. Ναι, έχουν μόνοι τους τα κλείσαν. Okay. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι έχουμε ένα client που είναι αυτή τη στιγμή συνδεδεμένος. Και φυσικά έχουμε και το site-to-site VPN που είναι με το γραφείο μας η σύνδεση, όπως είπαμε. Λοιπόν, ένα άλλο που ήθελα να δείξω είναι πώς δημιουργούμε αυτό το virtual network.
Και το δημιουργούμε με τους εξής δύο τρόπους και στην περίπτωση αυτή. Πατώντας εδώ New έχουμε τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε ένα virtual network, όπως είπαμε, ακολουθώντας κάποιο quick create, κάποιο δηλαδή αυτοματοποιημένο οδηγό, ή μπορούμε να κάνουμε όλες τις επιλογές που θέλουμε. Βάζουμε ένα όνομα, ας πούμε, επιλέγουμε ένα affinity group, μια ομάδα δηλαδή από εξοπλισμό που θα είναι τους DNS servers που λέγαμε πριν, θα μας φέρει αυτόματα τις IPs τους. Επιλέγουμε αν θέλουμε να έχουμε point to site και site to site VPN, και ακολουθώντας αυτή τη διαδικασία ολοκληρώνουμε. Οπότε είναι πάρα πολύ απλό και πάρα πολύ κατανοητό. Λίγο εδώ πέρα που θέλω έτσι να σταθούμε, ίσως έτσι απλά και μόνο για να τα αναφέρουμε, είναι το εξής, ότι στο site to site το μόνο που χρειαζόμαστε είναι ένας router ή ένας gateway που θα πρέπει να αναλάβει να πάει την κίνησή μας, να μεταφέρει την κίνησή μας από την υποδομή μας στο δίκτυο. Τώρα ο Βαγγέλης μπορεί να δείξει, έχει μια πληθώρα εκεί πέρα από συνεργαζόμενο hardware, το οποίο όμως δεν είναι δεσμευτικό. Σωστό. Υπάρχει υπάρχουν κάποια υποστηριζόμενα μηχανήματα που μπορούν να παίξουν το ρόλο του gateway. Νομίζω είναι το export, Βαγγέλη, νομίζω είναι το export. Το export έχει ένα τέτοιο, αν και υπάρχουν και... Λοιπόν, όχι, δεν είναι αυτό. Τέλος πάντων, έχει κάποια επιλογή. Εδώ είναι. Λοιπόν, έχουμε σαν προμηθευτές τη Cisco, τη Juniper και τη Microsoft φυσικά, και έχουμε σαν πλατφόρμες όλες αυτές. Αλλά απλά όχι, έχω καθυστέρηση και δεν ξέρω πότε μιλάς. Γι' αυτό τώρα ίσως να μιλάω λίγο πάνω σου. Αυτό που έχω να πω εγώ είναι το εξής, ότι πέρα από αυτές τις δύο επιλογές, αυτές οι επιλογές που έχει εκεί είναι απλά και μόνο οι επιλογές για να κάνει export το configuration. Δεν σημαίνει ότι συνεργάζεται μονάχα γι' αυτό. Και λίγο επειδή το έψαξα, μπορεί να κάνει σύνδεση ακόμα και με open source ρουτεράκια, όπως για παράδειγμα το Monogol, το pfSense ή οτιδήποτε. Το μόνο που χρειάζεται να φτιάξει είναι ένα κρυπτογραφημένο κανάλι VPN. Πρακτικά οποιαδήποτε συσκευή υποστηρίζει το IPsec μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως security device για να συνδεθούμε με το Windows Azure. Εγώ ας πούμε έχω χρησιμοποιήσει ένα Cisco router που δεν ανήκει στη σειρά των υποστηριζόμενων. Είναι πιο παλιό. Όχι, δεν είναι υποστηριζόμενο. Λάθος το είπα και εγώ, υποστηριζόμενο. Απλά είναι για το export, για να σου βγάλει αυτοποιημένο export ένα σκριπτάκι, ας πούμε, που θα πάνε να το ρίξει κατευθείαν στη συσκευή σου για να παίξει. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι υποστηρίζει μόνο αυτές τις συσκευές. Πάντα είπαμε είναι πολύ διαφορετικό το τι δουλεύει με το τι είναι υποστηριζόμενο. Αυτές είναι μια λίστα από υποστηριζόμενες συσκευές. Απλά υπάρχουν και άλλες πολλές, πληθώρα, για τις οποίες αυτή η διαδικασία λειτουργεί. IPsec είναι το πρωτόκολλο, είναι ανοιχτό, όποιος το υλοποιεί όπως είναι προδιαγραμμένο μπορεί να χρησιμοποιηθεί η συσκευή του για σύνδεση με το Windows Azure. Φυσικά την ίδια διαδικασία που είδαμε πριν, το να φτιάξουμε δηλαδή ένα δίκτυο, μπορούμε να την κάνουμε και με το PowerShell, έτσι. Εδώ λοιπόν βλέπετε ότι έχουμε ένα δίκτυο, το Support 22 VNet. Ανοίγοντας το PowerShell, πηγαίνοντας στην κατάλληλη καρτέλα, βλέπουμε τώρα την εικόνα από το IC, έτσι δεν είναι, Νίκο? Ναι. Λοιπόν, το PowerPoint δεν βλέπω. Δεν έχει PowerPoint τώρα πια. Προηγουμένως δεν το φορτώνει. Λοιπόν, την οθόνη φτιάχνω μια μεταβλητή στην οποία αποθηκεύω το αρχείο sap22-vinet-new.xml, το οποίο, για να καταλάβετε, είναι αυτό εδώ. Χρησιμοποιούμε λοιπόν το LAN DNS, έχουμε αυτό. Έχουμε VNet DNS, Support 22 LAN DNS και τέτοια, αυτούς τους DNS servers που είδαμε πριν. Τις IP διευθύνσεις από το Gateway και εδώ πέρα με μια XML λογική περιγράφουμε το δίκτυο που θέλουμε. Έτσι έχουμε ορίσει εδώ ότι θέλουμε ένα καινούριο δίκτυο με όνομα SAP22-new.
το οποίο θα γίνει στην ομάδα SAP22 New. Θα έχει αυτή τη διεύθυνση 10.00 κτλ. Αφού λοιπόν ολοκληρώσουμε τη σύνταξη αυτού του XML, αυτό το XML μπορούμε να το βρούμε, έχουμε κάνει αντίστοιχα post στο exec, ή μπορούμε να το βρούμε στο ίντερνετ, ή μπορούμε να το κατεβάσουμε από το site του Windows Azure, ή μπορούμε θα το κάνουμε attach στο recording που θα ανεβάσουμε για το συγκεκριμένο link online meeting, αυτό το αρχείο που είναι αρχείο template αν θέλετε. Μπορούμε λοιπόν να αποθηκεύσουμε αυτό το αρχείο ως μια μεταβλητή. Αφού λοιπόν το κάνουμε αυτό, μπορούμε να του πούμε ότι θέλουμε να μας δημιουργήσει ένα δίκτυο με βάση αυτό το αρχείο. Με αυτήν εδώ την εντολή set pavla azure vnet config pavla configuration path και το όνομα της μεταβλητής. Αν τρέξουμε αυτή την εντολή, θα τρέξει το PowerShell εδώ πέρα, θα εκτελέσει την εντολή set azure vnet config και θα μας φτιάξει μετά από λίγη ώρα το δίκτυο όπως ακριβώς το έχουμε περιγράψει. Δηλαδή περιμένουμε στο Management Portal να εμφανιστεί ένα δίκτυο ακόμα με όνομα SAP22 vnet και διεύθυνση 10.0.0.0. Δεν έχουμε βάλει υποδίκτυα αυτή τη στιγμή, subnets μέσα σε αυτό, μια που είναι έτσι για λόγους δοκιμών. Τώρα αυτό θα κάνει λίγη ώρα, κάνει 1-2 λεπτά συνήθως. Ανέβασε και ένα link στο chat ο Παναγιώτης, ο Κουρής, ναι, με τις υποστηριζόμενες συσκευές που έχει μέσα στο documentation του Azure. Σωστά. Και είναι κάπως περισσότερες και μου κάνει εντύπωση πως εκεί πέρα κάποιες συσκευές τις οποίες δεν κάνει export το configuration. Δεν έχει σημασία. Έτσι κι αλλιώς το template αυτό που κάνει είναι το template του configuration είναι πώς να πω, πολύ εισαγωγικό. Έχει τα πολύ βασικά. Πρέπει να κάνεις... Ναι, γιατί ας πούμε για παράδειγμα βλέπω έχει WatchGuard F5 και Citrix, αλλά γράφει not compatible ότι είναι το template, οπότε πρέπει να πάνε να τα βάλεις με το χεράκι σου. Αλλά με αυτή τη λογική μπορείς να κάνεις σχεδόν οποιοδήποτε router της αγοράς. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι έχει ολοκληρώσει τη διαδικασία και αυτό που περιμένουμε τώρα είναι να έρθουμε εδώ, να πατήσουμε refresh για να μας το δείξει το δίκτυο, έτσι δεν είναι? Αυτό λοιπόν περιμένουμε και αυτό πραγματικά θα γίνει. Νομίζω το έδειξε, δεν το έδειξε. Δεν το έδειξε, τώρα θα το δείξει. Okay. Που θα κάνει refresh. Έτσι θα δημιουργηθεί ένα καινούριο δίκτυο, το SAP22 Pavla New, το οποίο... Νομίζω, Βαγγέλη, χωρίς να είμαι σίγουρος, νομίζω ότι το είχε δείξει. Όχι. Δηλαδή ότι το έδειξε και χωρίς refresh. Κάνω λάθος? Αλλά αυτό κάνει refresh και μόνο του, απλά δεν ξέρω, για να είμαι σίγουρος, εγώ πάντα πατάω ένα refresh εκεί πέρα μετά από το PowerShell για να έχω την πιο τρέχουσα πληροφορία. Επομένως έχω το καινούριο μου δίκτυο, το SAP22 Pavla New, και αν πάω για να δω τις διάφορες ρυθμίσεις και τις επιλογές που έχω κάνει, θα δω το 10.00, τη 10.00 διευθυνσιοδότηση και ένα subnet του SAP22 Pavla AD Directory Services δίκτυο που έχω επιλέξει. Αυτά τα διάφορα sections, όπως βλέπουμε εδώ στην HTML σύνδεση, είναι αυτά. Έχω επιλέξει ένα δίκτυο, το SAP22 Pavla New, και έχω βάλει μέσα του ένα subnet SAP22 Pavla Active Directory Services. Άρα είδαμε και πώς μπορούμε και μέσω του PowerShell εύκολα, γρήγορα, απλά και κυρίως επαναλαμβανόμενα να δημιουργούμε virtual networks στο Windows Azure, ακολουθώντας αυτή την απλή διαδικασία και χρησιμοποιώντας απλά και μόνο μία εντολή.